από τον Γεωργάτο. Κάποιος παίκτης της ΑΕΚ είναι στο χόρτο, πρέπει να είναι ο Μαχαιρίδης. Όχι, δεν είναι ο Μαχαιρίδης, είναι ο Κασάπης που σηκώνεται, καθώς ο Κετσπάγια είναι έτοιμος να φύγει σε μια αντεπίθεση. Κετσπάγια κρατάει την μπάλα. Μπατίστα από μακριά το σουτ πάνω στον Κωστή. Η μπάλα να δούμε, τελικά έρχεται ο Κετσπάγια μέσα στην περιοχή να μπει, μπαίνει ο Κετσπάγια μες στην περιοχή, κάνει το σουτ, η μπάλα δεν θα πάει στο τέρμα, θα πάει τώρα για το 2-0 από τον Χρήστο Κωστή, και με την προσπάθεια αυτή που κάνει ο Τιμούρ Κετσπάγια δίνει τη δυνατότητα στο 67ο λεπτό στην ΑΕΚ να φτάσει στο 2-0 με τον Κωστή. Η μπάλα κόντραρε στο σουτ του Κετσπάγια, έμεινε όμως μέσα στη μικρή περιοχή και ο Κωστής που παρακολουθούσε τη στέλνει στα δίχτυα για το 2-0. Κοιτάξτε εδώ, το σουτ, η απόκρουση η δύσκολη από τον Ελευθερόπουλο, ο Κωστής στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, ο Κωστής. Ο Κετσπάγια με την έμπνευσή του να πάρει ανάμεσα από τρεις αντιπάλους και να προχωρήσει την μπάλα, δίνει την ευκαιρία στον Κωστή με αυτό το πλασέ από κοντά, σε μια φάση που ξαναβλέπουμε, να γίνει σκόρερ, να κάνει το ΑΕΚ Ολυμπιακός 2-0 και φυσικά να δώσει πολύ περισσότερες πιθανότητες για ένα θρίαμβο στο ντέρμπι στην ΑΕΚ. Άλλη μια φορά η κατάληξη του δεύτερου γκολ της ΑΕΚ. Εδώ είδατε πόσο Κετσπάγια πέρασε ανάμεσα από Νταμπίζα και Καραταΐδη, έκανε το σούτ, απέκρουσε ο Ελευθερόπουλος, ο Κωστής που παρακολουθούσε κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, και εδώ ο